Σήμερα και το κλίμα γενικότερα σήμερα εορταστικό. Έτσι, εσύ γιόρτασε χθε τη γιορτή σου. Σωστά. Μην μα πει πώ τη γιορτή. Αύριο έχω τα γενέθλια μου, βέβαια. Αύριο γενέθλια. Ναι. Θα ψήσει αύριο να έρθει. Θα να έρθουμε. Θα ψήσω. Θα σου φέρουμε την τούρτα. Γιατί. Τι γιορτή γενέθλια μαζί. Ναι, το ίδιο πράγμα. Σε όλη την παιδική του ηλικία έπαιρνε ένα δώρο. Πρέπει να το λυπάσαι, να ξέρει. Δυστυχώς. Δίκιο δεν έχω. Γι' αυτό έχει αυτή την καταπίεση. Έτσι και μα αλλάζει τον καιρό συνέχεια. Για πε μα. Πάμε να δούμε πρώτα τον καιρό ή να δούμε πρώτα που έχουμε κάνει μια έρευνα. Καλύτερα, ναι. Την έρευνα που έχουμε κάνει. Ναι. Που τι είναι αυτό εδώ, καρδιογράφημα. Εδώ είναι ένα γράφημα από το 1900 έως το 2022 των ημερών βροχής από τον Οκτώβριο στον Απρίλιο στο Θησίο, στην Αθήνα. Πέφτει. Ναι. Βλέπουμε ότι πέφτουν οι ημέρες βροχής. Βλέπετε μια πτώση, σημαντική πτώση των ημερών βροχής από το 1930 έως το 2022 ουσιαστικά. Ναι. Έχουν ναι. πέσει αρκετά ημέρες βροχής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι κακοκαιρίες είναι όλο και πιο σπάνιες. Το βλέπουμε ουσιαστικά κιόλας. Ο Οκτώβριος ήταν ένας πολύ άνυδρος φέτος μήνας. Και βλέπουμε γενικά ότι τα τελευταία χρόνια κακοκαιρίες είναι πολύ λιγότερες. Άρα η κλιματική αλλαγή δεν έχει ξεκινήσει τώρα. Έχει ξεκινήσει από το 1930 και μετά. Και πηγαίνει η κλιματική σιγά σιγά. Η κλιματική αλλαγή ουσιαστικά άρχισε, υποτίθεται, από τα βιομηχανικά, προβιομηχανικά, από τα βιομηχανική επανάσταση ουσιαστικά και μετά. Αυτό είναι για την Αλλά Αττική. Από το 80 και μετά είναι. Ναι, για την Αθήνα, για το Θησίο. Ναι. Από το 80 και μετά όμως έχει επιδεινωθεί αρκετά. Λοιπόν, πάμε. Δύο επιπτώσεις έχει αυτό. Ναι, για πες. Πρώτον. Χάνονται τα σαλιγκάρια, δεν βγαίνουν τα σαλιγκάρια, γιατί τα σαλιγκάρια βγαίνουν μετά τη βροχή, ναι. λιγότερα σαλιγκάρια ναι. και χόρτα. Δεν έχουμε χόρτα να μαζέψουμε στην Αττική. Σωστά, σωστά. Εντάξει, ορίστε. Λοιπόν, δεν μας αρέσει αυτό το διάγραμμα, να ξέρει. Ναι. Πάμε να δούμε και ένα άλλο γράφημα για να καταλάβουμε ναι. τι σημαίνει. Εδώ είναι το σύνολο βροχής που πέφτει από τον Οκτώβριο στον Απρίλιο. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχει καμία αλλαγή ουσιαστικά. Είναι ίδιες περίπου το σύνολο που βρέχει, η συνολική βροχή που πέφτει σε όλους αυτούς τους μήνες, δηλαδή από το φθινόπωρο μέχρι την άνοιξη, είναι το ίδιο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι κακοκαιρίες είναι πολύ πιο ισχυρές. Είναι λιγότερες, αλλά είναι πολύ πιο ισχυρές. Δηλαδή, σε λιγότερες κακοκαιρίες πέφτει πολύ μεγαλύτερος όγκος νερού. Το βλέπουμε και αυτό, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Είδαμε, είχαμε δύο κακοκαιρίες στο Σεπτέμβριο. Συγγνώμη, εδώ βλέπουμε το ύψος βροχής. Ακριβώς, το συνολική βροχή που πέφτει από τον Οκτώβριο στον Απρίλιο στην Αθήνα. Ναι. Ωραία, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει καμία αλλαγή. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι σε λιγότερες κακοκαιρίες έχουμε τα ίδια σχηλιοστά βροχής. Άρα οι κακοκαιρίες είναι πολύ πιο ισχυρές. Δηλαδή μέσα σε λιγότερες κακοκαιρίες πέφτει πολύ μεγαλύτερος όγκος νερού. Ναι. Το είδαμε και με τον Ντάνιελ, το είδαμε και με τον Ηλίας. Με τον Ηλίας, που έπεσε πολύ μεγάλος όγκος νερού. Είχαμε δύο κακοκαιρίες μόνο και έπεσε όγκος νερού που πέφτει σε 1,5 και 2 χρόνια ουσιαστικά μέσα σε 1 και 2 χρόνια. Καλά κάνετε και μας δίνετε αυτά τα στοιχεία, αλλά πρέπει να τα στοιχεία αυτά να τα λάβουν πολύ σοβαρά από την πολιτεία. Ναι. Και όχι μόνο από την πολιτεία και γενικότερα από τις χώρες της Ευρώπης, να δοθούν χρήματα, να ανοίξει ο κουμπαράς και να δοθούν κονδύλια, ούτως ώστε να μπορεί στις λιγότερες ημέρες κακοκαιρίας, πολύ πιο έντονης όμως, να είμαστε προετοιμασμένοι. Να μην χάνονται ζωές. Mm-hmm. Αυτό είναι πολύ βασικό. Λοιπόν, πολύ ωραία τα στοιχεία μας έδωσες. Να δούμε τώρα για το καιρό για σήμερα και για την 28 Οκτωβρίου, ουσιαστικά για το Σαββατοκύριακο που έπεται. Λοιπόν, σήμερα θα έχουμε βελτιωμένο καιρό γενικά. Χθες είχαμε τη διαταραχή που πέρασε ουσιαστικά γρήγορα μέσα σε μία μέρα επηρέασε τη Δυτική Ελλάδα. Σήμερα θα έχουμε μόνο λίγες τοπικές βροχές, κυρίως στο βόρειο Ίωνιο, την Ήπειρο και λιγότερο στη Δυτική Στερεά, στην Λακαρνανία. Σε όλη την υπόλοιπη χώρα, αραιές νεφώσεις, πολύ μεγάλα διαστήματα ηλιοφάνειας, πολύ καλός καιρός γενικά. Ναι. Νοτιάδες, θα φτάνουν τα 4 με 5 μποφόρ. Ασθενείς ίσως μέτρια ένταση. Δηλαδή, το ίδιο και στο Ιόνιο, νοτιοδυτική άνεμη έως 4 με 5 μποφόρ και εκεί. Η θερμοκρασία παραμένει σε ψηλά για την εποχή, βέβαια. 26, 27, 28. Μόνο στη Δυτική Ελλάδα δεν θα ξεπερνά τους 23 με 24 βαθμούς Κελσίου ουσιαστικά. Ναι. Εδώ, Αττική, πάρα πολύ καλό καιρό σήμερα, καμία σχέση με χθες. Έχει φύγει και η αφρικανική σκόνη. Έως 25 βαθμούς Κελσίου το μεσημέρι η θερμοκρασία. Η σκόνη πώς έφυγε, δηλαδή. Φύσηξε και έφυγε. Όταν φύσηξε. Κάναμε αέρα. Με το πέρασμα της κακοκαιρίας, της διαταραχής αυτής, ναι. έφυγε και η σκόνη. Δηλαδή πήγε από δυτικά, κινήθηκε προς τα ανατολικά και έφυγε και πάει προς την Τουρκία. Πάντως αυτή η λασπουριά που έριξε χθες, εμένα μου έκανε τη μηχανή χάλια. Ναι, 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 δεν ξέρω το αυτοκίνητό σου αν το. Είναι, έχω πάρει το κατάλληλο χρώμα. Είναι γκρι, δεν φαίνεται. Λοιπόν, το γκρι το ανοιχτό. Θεσσαλονίκη που είναι τώρα ενδιαφέρει πολύ λόγω του τριημέρου. Πάρα πολύ καλό ο καιρό. Αραιές νεφώσεις με πολύ μεγάλα διαστήματα ηλιοφάνεια και γενικά ήθρου καιρού. Έως 25 βαθμούς Κελσίου το μεσημέρι θερμοκρασία. Και νοτιοανατολική άνεμη 2-4 από 4. Πολύ καλό καιρό. Και το Σαββατοκύριακο θα είναι πολύ καλό ο καιρό. Μόνο στη Δυτική Ελλάδα αύριο το πρωί μέχρι το μεσημέρι θα έχουμε κάποιες βροχές και λίγες καταιγίδες κυρίως στην Ήπειρο και το Βόρειο Ιόνιο. Λιγότερο στη Δυτική Στερεά και στο υπόλοιπο Ιόνιο. Να απολαύσετε το διήμερό σας, παύλα τριήμερο. Αν ήταν Πασόκ στην εξουσία, θα είχαμε πενθήμερο. Αλλά δεν είναι το Πασόκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να είσαι καλά, να είσαι καλά. Αφήσουμε τις θερμοκρασίες για να πάμε να κάτσουμε.